Για φοροδιαφυγή και εικονικές συναλλαγές ύψους 1,8 εκατομμυρίων ευρώ ερευνάται ο γνωστός τραγουδιστής Αντώνης Ρέμος, σύμφωνα με το πόρισμα της αρχής για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Οι συναλλαγές που χτύπησαν καμπανάκι έγιναν το 2022 και πλέον οι αρχές έχουν δεσμεύσει την περιουσία του τραγουδιστή. Ο ίδιος αρνείται κάθε κατηγορία και δηλώνει ότι είναι στη διάθεση των υπευθύνων για να διαλευκανθεί η υπόθεση. Δεν φοβόμαστε τίποτα, δεν έχω να κρύψω τίποτα, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα. Θα πούμε στις συναυλίες. Κάθε κατηγορία φοροδιαφυγής αρνείται ο Αντώνης Ρέμος και δηλώνει στη διάθεση των αρχών ώστε να διελευκανθεί όσο το συντομότερο η υπόθεση. Ο τραγουδιστής έχει βρεθεί στο μικροσκόπιο εξονυχιστικής έρευνας για φοροδιαφυγή, ενώ έχει δεσμευθεί η κινητή και ακίνητη περιουσία του ερμηνευθεί. Ο Αντώνης ο Ρέμος λέει το αυτονόητο, ότι όλοι είμαστε ίσοι έναντι του νόμου. Καλώς έγινε έρευνα από την αρμόδια αρχή, το παράπονο του όμως είναι ότι διέρευσε το πόρισμά της στα μέσα ενημέρωσης χωρίς να γνωρίζει τίποτα ο ίδιος ο Αντώνης ο Ρέμος, ο ελεγχόμενος και όχι κατηγορούμενος. Οι συναλλαγές που χτύπησαν καμπανάκι στην ανεξάρτητη αρχή για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος ήταν 6 εμβάσματα που πιστώθηκαν στον προσωπικό λογαριασμό του τραγουδιστή την περίοδο από 19 Απριλίου του 2022 έως και τις 22 Ιουνίου του 2022 συνολικού ύψους 1,8 εκατομμυρίων ευρώ. Καταθέσεις έγιναν από επιχειρηματία που δραστηριοποιείται στον τομέα της ενέργειας προκειμένου να αγοράσει εταιρεία αιωλικών πάρκων από τον τραγουδιστή. Στις 19 Απριλίου πιστώνονται 3 εμβάσματα στον προσωπικό λογαριασμό του Αντώνη Ρέμου ύψους 550.000 ευρώ. Στις 10 Μαΐου του 2022 στο λογαριασμό του τραγουδιστή κατατίθεται ένα έμβασμα ύψους 950.000 ευρώ. Ενώ στις 22 Ιουνίου ο τραγουδιστής λαμβάνει άλλα 2 εμβάσματα συνολικής αξίας 300.000 ευρώ. Η συναλλαγή της αγοροπολισίας διαπιστώθηκε από την αρχή πως δεν ολοκληρώθηκε, ωστόσο ο γνωστός τραγουδιστής φαίνεται να έχει κρατήσει τα χρήματα και δεν τα δήλωσε στις φορολογικές του δηλώσεις. Επίσης, στο μικροσκόπιο βρέθηκαν και τα εξερχόμενα εμβάσματα του τραγουδιστή. Στις 19 Απριλίου και 27 Απριλίου, συνολικά ο Αντώνης Ρέμος δίνει 400.000 ευρώ σε επιχειρηματία φίλο του υπό μορφή δανείου. Στις 11 Μαΐου του 2022, 450.000 ευρώ φεύγουν από το λογαριασμό του τραγουδιστή για την αγορά μετοχών εταιρείας με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Όλα έχουν αποτυπωθεί σε ένα πόρισμα 20 σελίδων που υπέβαλε η αρχή για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος στην Εισαγγελία Πρωτοδικών στις 11 Ιουνίου, με την υπόθεση πλέον να βρίσκεται στον Οικονομικό Εισαγγελέα.